Τώρα έκατσα για φάσεις, πήρα 2 και έχει ένα μεγάλο κοπάδι. Βασικά δεν είναι ένα, είναι 2-3 μεγάλα κοπάδια σε αυτή την περιοχή. Πήρα τις 2 και φετινάρια είναι τα πουλιά. Έτσι φαίνονται, δεν είναι μεγάλα. Σαν ντοπιάρικα μοιάζουνε. Πάντως έχει ένα μεγάλο κοπάδι, 2 μεγάλα, δεν ξέρω πόσα είναι. Πέρασε πάνω από το κεφάλι μου. Με το που χτύπησα αυτές, σηκώθηκαν, πέρασαν πάνω από το κεφάλι μου. Είμαι από το πρωί στο βουνό. Τουλάχιστον πήραμε 2 φάσεις.